Πώς θα βοηθήσω. Έπεσε. Τι ήταν, μην μου πεις ότι τραβάς. Τραβάω. Όχι ρε μαλάκα, με κάνεις ρεσίλ τώρα που δεν πάρω ανεβώ. Δεν τον άχεις. Φίλε, στιγμές. Να σέρνετε σαν κάποια. Ποιος έρεται. Είμαι έτοιμος για τη μεγάλη την πίστα. Τη μεγάλη την πίστα, αυτή την ευθεία. Τι να καρφώνεις όλα. Έλα σου παρακαλώ. Χαμηλή μπατάρ. Τι μου. Τι γίνεται ρε. Σαράπης. Ρε με ματιάστε. Άντε λίγο. Έλα, παίρναμε. Εσύ έξω πας. Να και τα σκι μου. Εγώ αυτό μας πολύ που δεν κοιτάω. Έτυχες. Αν πέσουμε και εκεί αυτό ήτανε. Εν τω μεταξύ με λέει μια χαμηλή μπαταρία 20% και μετά από ένα λεπτό με λέει χαμηλή μπαταρία 10%. Αλήθεια λες. Ναι. Τώρα. Χαμηλή μπαταρία 10%. Εντάξει. Προλαβαίνω να κάνω την κατεβασιά δηλαδή. Ναι. Την κατεβασιά τα δέντρα κάτω. Κάνε καραγκιόζι. Προσφέρω θεάμα στην κοινά. Άστε. Κάτσε να το περίμενε.